Μόνο το πόλο. Ναι. Αν έχει τη διάρκεια, για να με παίρνει το βίντεο. Πολλά φορές έχω τσίπη. Θα δω και το τσίπολο εκεί να το... Θα διαβολίζω και πέρα. Θα βρει ο Πατερής αυτό είναι. Θα βρει αυτό είναι. Θα σε πει λίγο. Σε είδα στο Instagram. Σε είδα στη Γαλλία, ρε. Σαν το Αλούζαβη, έχεις αυτά τα σπίτια που έχουν στην Ελλάδα, τα Big Brothers, θυμάσαι, που μένανε 10 άτομα μέσα και έπαιζαν 10 μέρες τώρα, δουλάνανε στην Ισπανία ένα και πήγε ένα ζευγάρι και αυτοί γαμήθηκαν και μείναν άλλο και το ίδιο όλο τον κόσμο και πήγε παρουσιάζει Φώνασε αυτός πήγε παρουσιάζει και πήγε ένα μοντόγια, όχι μοντόγια το φώνασε. Πήγε παρουσιάζει και τον φωνάζει αυτό για live σε όλο τον πλανήτη και στο δείχνει να νιέται οι άλλοι, θα ανοίξει το σπίτι. Άλλος τρελά. Κυκολιόταν αυτή, ήταν νόμο κυκολιόταν. Αυτός τρελά. Και αυτός είναι ο κερατάς όλο τον κόσμο, δηλαδή. Τον έκανε έργο. Ναι, ναι. Όχι, μετά ο ίδιος. Μετά αυτός πάει με άλλη. Το δίνουμε στην άλλη. Και η άλλη ήταν άλλη κιόλας. Ζήλεσε η άλλη. Έγινε έτσι. Το τι είναι, εσένα. Το γάμο. Έχει μπαζούκα, έχει πιτσέκι. Για παρά. Αράμ. Αυτοί οι δύο αδέρφια ξεκινήσανε να πούν πλακίες. Και Παίζανε ξύλο μεταξύ τους. ναι, και πληρώνανε τα απλά τις διαφημίσεις. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ήτανε πάντως κάνανε και όχι 6 να πω. Ξέρεις, είχανε και το... 18 χρονών είχε φτάσει σε εκατομμύρια. Τι άλλες τώρα. Τώρα βλέπω γυναίκα μιλάνε. Ήμουν στο σούπερ μάρκετ και πήρα άλλα όλα τα παιδιά. Ναι, είναι. Τι άλλες. Έχουμε στο μαγαζί τώρα. Να αλλάξει το... Όχι, δεν λες τίποτα. Απλά η κάμερα δίνει τα χέρια. Ναι, αυτό τώρα διαφημίσεις κάνει είναι μερέκα. Αγόρασα ένα βιτά. Αγόρασα ένα σουκλαβενί. Ναι, ναι, για να πουλήσεις. Έχω να δω ιστορία. Να λέω με τα βιβλία και... Μόνο το πόλο. Ναι.